Να δούμε. Να σε ρωτήσω τώρα, εσύ μίλησες με μια γυναίκα η οποία έχει χάσει και εκείνη το παιδί της τροχαίο με τρόπο παρόμοιο με τον τρόπο που έχασαν και αυτοί οι δύο άνθρωποι, που τελικά όμως αφαίρεσαν τη ζωή κάποιου που θεώρησαν θήτη. Και μάλιστα το 2023 σημειώθηκε και αυτό το τροχαίο. Είναι μια μάνα που έχει χάσει την κόρη της σε παρόμοιο τροχαίο. Με τον ίδιο τρόπο ήταν συνοδηγός στο μοιραίο όχημα που συγκρούστηκε, που έπεσε πάνω σε δέντρο. Η κόρη της δυστυχώς δεν τα κατάφερε και έφυγε από τη ζωή. Κρίμα. Μας λέει ότι μπορώ να καταλάβω τον πόνο ενός γονιού που έχει χάσει το παιδί του, όμως δεν είναι αυτό λύση να παίρνουμε όπλα στα χέρια μας και να αφαιρούμε έτσι ζωές ανθρώπων. Επίσης Αυτή η γυναίκα λέει το αυτονόητο, Αναστασία, αλλά έχει σημασία αυτό που λες. 3 χρόνια δεν είδε δικαστήριο για να ησυχάσει και η ψυχή της, να νιώσει ένας άνθρωπος που χάνει το παιδί του, να το πω αλλιώς. Τα παιδιά που χάνονται δεν φεύγουν ποτέ από τα σπίτια τους. Το βάρος παραμένει πάντα αιώνιο εκεί να πληγώνει τους γονείς. Γιατί ξέρετε, είναι ανατροπή της φυσικής ισορροπίας. Όμως είναι άλλο κάτι να έχει τελειώσει, να έχει δικαστεί, να έχει αποδοθεί δικαιοσύνη, να μπορεί και ο κάθε άνθρωπος που πενθεί το χαμό του παιδιού του να βάλει έναν επίλογο, τέλος πάντων. Και είναι άλλη η ταλαιπωρία που υπέστη η γυναίκα αυτή και η ταλαιπωρία που υπέστησαν και αυτοί οι άνθρωποι που δεν μπορούσαν να βάλουν τον δικό τους επίλογο. Προσοχή, αυτό σε καμία περίπτωση δεν συνιστά δικαιολόγηση του παίρνω ένα όπλο και εν ψυχρό δολοφονώ έναν νέο άνθρωπο. Και κολλητό του γιού τους. Ένα παιδί που ήταν στο σπίτι τους. Μάλιστα, αυτή η γυναίκα λοιπόν σου μίλησε και έστειλε το δικό της μήνυμα. Πάμε να την ακούσουμε. Είναι τόσο δυνατός ο πόνος, τόσο μη διαχειρίσιμος. Ένα σπίτι κλείνει και αυτό δεν θέλουμε να το βιάσει κανένας άλλος. Από την απώλεια, τον πόνο, τη συλλήψη, δεν φτάνει στην εκτέλεση. Το χέρι σου δεν οπλίζεται. Είναι αδιανόητο, δεν μπορείς να πάρεις την ψυχή ενός παιδιού. Απλά δεν μπορείς, είναι παιδί σε κανέναν άνθρωπο, πόσο μάλλον σε ένα παιδί. Όχι, δεν μπορώ να το διανοηθώ. Όταν χάνεις το δικό σου το παιδί, όλα τα παιδιά του κόσμου τα βλέπεις δικά σου. Μόνο αγάπη έχεις να δώσεις. Την αγάπη αυτή που το δικό σου παιδιό που δεν έχεις που να τη διοχετεύσεις πια, τη δίνεις όλα τα υπόλοιπα. Ξέρετε, αυτές τις μέρες, ευχαριστώ που μας έδωσες αυτή τη δήλωση, γιατί έχουμε, Αναστασία, έχουμε ακούσει πάρα πολύ μίσος αυτές τις μέρες να εκτοξεύεται